πεθερά να τους φέρεστε, κυρία Γεωργία, κύριε Δόδωρε. Είμαι πολύ συγκεκριμένος πραγματικά, έχουμε περάσει πολλά μαζί, πολλές στιγμές, σας αγαπώ πολύ και το ξέρετε. Λοιπόν, πριν ξεκινήσουμε λίγο το δυνατό σας χειροκρότημα στην ορχήστρα μας, Κώστας Αντωνιάδης στα δέντρα, Σάββατο να βρείτε τα ούλια, την αγάπη σας. Λοιπόν, πόσο πιστοί προσέχετε, είμαστε έτοιμοι.
Thank
γυρόκον, με μόρφο κοροτσοβόν, με το χριστιανό το μάκετς βαμμένα και το βίδα σου λένε, κάναμε το αμάρι.